Καλησπέρα Δημήτρη λοιπόν. Λοιπόν, καλησπέρα. Η Παγώνη λοιπόν χρησιμοποίησε το παράθυρο Overton. Έτσι. Και τα παιδάκια που δείξανε στο σχολείο, η δασκάλα που έληξε τα δυο παιδάκια που χαϊδευόντουσαν στο μπάνιο, και αυτή χρησιμοποίησε το παράθυρο Overton. Το παράθυρο Overton είναι μια θεωρία που περιγράφει πώς μπορεί να αλλάξει η κοινή γνώμη έτσι ώστε να γίνουν αποδεκτές ιδέες και πρακτικές που κάποτε θεωρούνταν τρελές, απαγορευμένες και ακραίες. Σύμφωνα με τη θεωρία ζούμε σε ένα δωμάτιο και είμαστε γεμάτοι ταμπού. Όταν λοιπόν διαχωρίσουμε τα ταμπού από το αποτέλεσμα, μπορούμε να ανοίξουμε το παράθυρο και να δούμε αυτό που θέλουν να δούμε οι εξουσιαστές. Τι εννοώ? Ποια είναι τα ταμπού μας? Η αιμομιξία, η παιδεραστία, η ομοφιλοφιλία, ο κανιβαλισμός. Όλα αυτά η ελληνική κοινωνία δεν τα δέχεται. Είναι ταμπού. Θα μπορούσαν όμως να τα αποδεχτεί εάν χρησιμοποιούσαμε το μοντέλο Overton, το οποίο είναι ένα μοντέλο που χρησιμοποιήθηκε και στον κορονοϊό. Τώρα μας περνάνε την ομοφιλοφιλία, έτσι, μέσω προηγμένων τεχνητών ψυχολογίας, τεχνοψυχολογίας, που αυτές οι θεωρίες για την αποδοχή όλων αυτών των ταμπού περνάνε απαρατήρητες από εμάς, από την κοινωνία της, περνάνε κομμάτι-κομμάτι. Παίζουνε με την αντίληψή μας. Ναι, το έχουν σχεδιάσει έτσι ώστε να μην έχουμε καταλάβει πώς περνάνε αυτές τις θεωρίες. Έτσι, το μοντέλο Overton το περνάνε όλες οι κυβερνήσεις στον κόσμο και δημιουργούν πολιτικές όπως η μη τιμωρία των παιδεραστών, η αποδοχή των ΛΟΑΤΚΙ, έτσι, η αποδοχή του κανιβαλισμού. Μην ξεχνάς ότι η Βουλή φωτίζεται στα χρώματα των ΛΟΑΤΚΙ όταν οι ΛΟΑΤΚΙ κάνουν παρέλαση στην Αθήνα. Για να συντριβούν λοιπόν τα ταμπού πρέπει να περάσουμε αυτή η τεχνική του παράθυρου Overton, χωρίζεται σε 6 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι από το αδιανόητο μέχρι το ριζικό. Θα πάρουμε σαν παράδειγμα ακραίο ταμπού, τον κανιβαλισμό, και θα τον αναλύσουμε και θα δείτε πως η αποδοχή του κανιβαλισμού σε μια κοινωνία σαν την ελληνική είναι πολύ εύκολο να περάσει με το παράδειγμα Overton. Ενώ ταυτόχρονα, παράλληλα, θα καταλάβετε ότι το παράθυρο Overton χρησιμοποιήθηκε για να μας περάσουν τα εμβόλια και τον COVID-19. Πάμε λοιπόν. Το πρώτο στάδιο είναι από το αδιανόητο μέχρι το ριζικό. Αδιανόητο είναι ο κανιβαλισμός για την ελληνική κοινωνία. Θεωρείται αποτρόπαιος, αηδιαστικός. Αν όμως την ιδέα του κανιβαλισμού τη μεταφέρουμε στον επιστημονικό τομέα, γιατί οι επιστήμονες, δηλαδή οι ειδικοί, δεν θα πρέπει να έχουν τέτοια ταμπού, έτσι η επιταγμένη επιστήμη θα αρχίσει να μιλάει για τις παραδόσεις ορισμένων φυλών, ώστε να δημιουργηθεί σιγά σιγά μια ομάδα κανιβάλων στην ελληνική κοινωνία και θα αρχίσει να προβάλλεται από τα ΜΜΕ. Δηλαδή χρησιμοποιεί το μοντέλο πρώτα την επιστήμη. Μια αποτρόπαια ιδέα λοιπόν, όπως είναι η παιδεραστία ή ο κανιβαλισμός, της βάζει το μανδύα, ένα μανδύα επιστημονικό με επιταγμένους επιστήμονες που προωθούν αυτά τα ταμπού. Ναι, για να μπορέσει ο Έλληνας πολίτης, για παράδειγμα φέρνουμε άμα γίνεται στην Ελλάδα το συγκεκριμένο πράγμα, να συνηθίσει και να περάσει στο στάδιο που θα το αποδεχθεί. Σωστό. Έτσι λοιπόν από το ριζικό, το δεύτερο βήμα είναι από το ριζικό, αφού έχουν σχηματίσει τη ρίζα αυτού του ταμπού που πρέπει να αποδεχτούμε, πάμε στο αποδεκτό.
Στο δεύτερο στάδιο λοιπόν επιδιώκεται η αποδοχή της ιδέας του κανιβαλισμού στις μάζες. Όσοι επιστήμονες αντιδράσουν στην ιδέα του κανιβαλισμού θα θεωρούνται ψεκασμένοι, αδιάλακτοι και συμπλεγματικοί. Το ίδιο έγινε και με τον κορονοϊό. Έτσι οι πολίτες που αντιστέκονται στην ιδέα του κανιβαλισμού θα κατηγορούνται σαν ψεκασμένοι και ότι έρχονται σε αντίθεση με την επιστήμη. Ενώ τα μέσα μαζικής εξαπάτησης θα προπαγανδίζουν ότι όποιος τρώει ανθρώπινη σάρκα μπορεί να είναι μία πράξη αποδεκτή από την κοινωνία. Το τρίτο στάδιο είναι, αφού έχουμε περάσει από τη ρίζα... Και συγγνώμη σε διακόπτω λίγο. Στο δεύτερο στάδιο να πούμε κιόλας ότι θα αρχίσουν να γεννιούνται δικαιώματα, θα αρχίσουν να γεννιούνται φανατικοί, οι οποίοι στηρίζουν έμπρακτα όλο αυτό. Θα αρχίσουν δηλαδή οι κανίβαλοι να έχουν και εξουσία πάνω μας. Να αρχίσουν να έχουν δικαιώματα, όπως το λες. Και εξουσία στην ουσία να μεταχειρίζονται όλη αυτή την κατάσταση και να λένε έχουμε δίκιο. Σωστό. Χρησιμοποιούμε απλώς τον κανιβαλισμό επειδή είναι ένα πολύ ακραίο φαινόμενο αηδιαστικό. Σαν παράδειγμα, ναι, σαν παράδειγμα. Σαν παράδειγμα. Έτσι, στο τρίτο στάδιο πάμε από το αποδεκτό, αφού το έχει αποδεχτεί η κοινωνία, στο λογικό. Έτσι, η ιδέα να τρώει κανείς ανθρώπινη σάρκα θα θεωρηθεί σαν κάτι λογικό, σαν να είναι λογικό. Άμα το κάνει και ένας διάσημος, το κάνει και ένας ακόμα, το κάνει και ένας άλλος, μετά θα αρχίσουν να λένε λογικό είναι. Πρόσεξε, όσοι αντιστέκονται σε αυτό, όπως αντισταθήκανε οι αντιεμβολιαστές, θα θεωρείται ότι στρέφονται εναντίον της επιστήμης. Πόσοι επιστήμονες ή άνθρωποι δεν θέλαν να κάνουν το εμβόλιο, δεν θεωρήθηκε ότι στρέφονται εναντίον της επιστημονικής θεωρίας της επιστήμης. Δεν μας λέγανε είσαστε εναντίον της επιστήμης. Ναι, ναι, ναι. Η επιταγμένη επιστημονική κοινότητα και τα δωροδοκούμενα με δημόσιο χρήμα θα επιμένουν ότι η ανθρώπινη ιστορία είναι γεμάτη από περιπτώσεις κανιβαλισμού και αυτό δεν πρέπει να αποτελεί ταμπού. Σπάνε δηλαδή το ταμπού. Μα ναι, αυτή η πολιτική θεωρία στην ουσία, να πούμε στο ακροατήριο, προσπαθεί να αλλάξει την αντίληψη και την κοινή γνώμη. Πάμε στο στάδιο 4. Στο στάδιο 4. Πάμε από το λογικό, αφού θεωρείται λογικός ο κανιβαλισμός, στο δημοφιλές. Έτσι λοιπόν ο κανιβαλισμός θα γίνει ένα αγαπημένο θέμα και θα αρχίσει να προβάλλεται στις τηλεοράσεις, σε ταινίες και σειρές και σε οποιαδήποτε άλλο ενημερωτικό μέσο, εφημερίδες, ραδιόφωνο. Θα αρχίσει, αφού θα είναι λογικό για την κοινωνία, θα πρέπει να γίνει και δημοφιλές. Να το αποδεχτεί δηλαδή η μεγαλύτερη μάζα του πληθυσμού. Αυτό είναι το τέταρτο στάδιο. Στο πέμπτο στάδιο... Στο τέταρτο στάδιο πάντα να το παρουσιάζουν ότι είναι και κάτι θετικό όλο αυτό, έτσι. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και στο θέατρο, ακόμα και οι ηθοποιοί να το παρουσιάζουν σαν κάτι θετικό. Ναι, να κάνουν παραστάσεις που να δείχνουν κανίβαλους, έτσι. Θα σχηματιστούν ομάδες που θα θεωρούν τον κανιβαλισμό σαν κάτι λογικό. Ναι, ωραία, έτσι ακριβώς. Πάμε στο πέμπτο. Έτσι, το πέμπτο στάδιο είναι από το λαϊκό στο πολιτικό. Πρόσεξε τώρα, έχουμε φτάσει, γιατί λέγεται παράθυρο. Γιατί ενώ είμαστε σε ένα κλειστό δωμάτιο και ο κανιβαλισμός ήταν ταμπού, μας ανοίγουν οι εξουσιαστές σε ένα παράθυρο για να δούμε αυτό που θέλουν αυτοί. Δηλαδή, ενώ στην αρχή ήταν κλειστό αυτό το παράθυρο, άνοιξε διάπλατα το Overton το παράθυρο, άνοιξε διάπλατα για τον κανιβαλισμό. Στο πρώτο τελευταίο στάδιο θα αρχίσει να ψηφίζεται μια νομοθεσία από τις δουλικές κυβερνήσεις, ώστε ο κανιβαλισμός να είναι νόμιμος. Έτσι όποιος αντιτίθεται στον κανιβαλισμό θα τιμωρείται ποινικά και με μεγάλο χρηματικό πρόστιμο. Σου θυμίζει τίποτα από τον COVID-19? Ξεκάθαρα. Έτσι θα περάσουν λοιπόν. Έτσι μια ιδέα που στην αρχή